Έχουμε την ιδιαίτερη χαρά να έχουμε σήμερα μαζί μας εμένα και θα ήθελα να σας απασχολήσω με ένα θέμα στο οποίο έδωσε το γενικό τίτλο «Από τον τάλο στην τεχνητή νοημοσύνη». Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη? Πρώτον, διότι σήμερα, αν δεν έχεις και τεχνητή νοημοσύνη, ακόμη και στο παγωτό που σερβίρεις, δεν σε κοιτάει κανένας. Τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Αν θέλετε την γνώμη, καλά, θα τα πούμε και πιο αναλυτικά, αλλά πάντως σίγουρα δεν είναι αυτό που νομίζουμε ότι είναι. Έχει πολλές και σοβαρές επιπτώσεις στην ζωή σας. Εγώ μιλάω ακόμα, δεν θα με πιάσει και πάρα πολύ. Όχι όμως, κατά τη γνώμη μου, αυτές που κραδένουν οι άνθρωποι σαν μπάνερς, ας πούμε. Το ερώτημα είναι το εξής όμως. Γιατί η τεχνητή νοημοσύνη? Δηλαδή, εντάξει, κάποιος την έφτιαξε γιατί μπορούσε, αλλά γιατί την έφτιαξε? Μας λέει ο Άλαν Τιούρινγκ, ο οποίος είναι κατά κάποιο τρόπο ο παππούς της τεχνητής νοημοσύνης, αν όχι ο πατέρας της, ότι η τεχνητή νοημοσύνη προσπάθει να κάνουμε έναν υπολογιστή να μιμείται τις λειτουργίες του ανθρώπινου νου. Γι' αυτό άλλωστε και το άρθρο του, πάνω στο οποίο θεμελίωσε τα πράγματα, το ονόμασε, του έδωσε τον υπότιτλο, το παιχνίδι της μίμησης. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι μίμηση του ανθρώπινου νου. Η τεχνητή νοημοσύνη τώρα επιτυγχάνεται μέσω της μελέτης των ηρμών του ανθρώπινου νου και της ανάλυσης των νοητικών διαδικασιών. Αυτό αντιθέτως είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Δηλαδή, προχωράμε πάρα πολύ, αλλά το να μπορούμε να πούμε ότι σήμερα ξέρουμε τους ηρμούς του ανθρώπινου νου και των νοητικών διαδικασιών, εντάξει, ως ένα σημείο. Είπα το τι, δεν είπα όμως ακόμα το γιατί. Εδώ πέρα θα δανειστώ μια φράση της Πάμελα Μακκόρντακ σε ένα εξαιρετικό βιβλίο, μπορείτε να το βρείτε στο διαδίκτυο. Δεν έχει μεταφραστεί στα ελληνικά. Λέγεται Machines Who Think. Είναι γραμμένο από άνθρωπο που κάνει εκλαίγιος στις επιστήμες. Δεν είναι από τεχνικό, δεν θα βρείτε τεχνικά και επιθετικά πράγματα μέσα. Λέει λοιπόν ότι η τεχνητή νοημοσύνη δημιουργήθηκε από μια αρχαίγονη επιθυμία του ανθρώπου να σφυριλατήσει τους θεούς. Παρόλο που έχω μάλλον μεγάλη πείρα ως μεταφραστής, αυτό το σφυριλατήσει με έχει ταλαιπωρήσει λίγο. Forge είναι ο αγγλικός όρος και σφυριλατήσει είναι μία έννοια του forge, μαϊμουδήσει είναι μια άλλη. Δηλαδή, νομίζω ότι ταιριάζει ίσως πολύ πιο πολύ αυτό, το να παραστήσει τον ανθρώπινο. Ωραία. Αυτό λοιπόν, για να μιμηθεί τους θεούς, για να ξεγελάσει τους θεούς, για να πλαστογραφήσει τους θεούς, ίσως είναι αυτό. Άρα η ανάγκη θέωσης του ανθρώπου από τον πρώτο πρωτόγονο συνάνθρωπό μας, ο οποίος καθόταν εκεί πέρα, κοίταζε το χαλίκι εκεί πέρα και δεν είχε τσιμπάκι έτσι αυτό, αλλά το κοίταζε πάντως. Η φαντασίωση λοιπόν μιας μηχανής που να ενεργεί αυτόνομα με βάση ανθρώπινα κριτήρια. Είναι μια φαντασίωση που υπάρχει ήδη από τότε. Αποδείξεις περί αυτού. Μας λέει πρώτα ο Αριστοτέλης, έτσι. Δεν θα σας ταλαιπωρήσουμε το αρχαίο, κρατήστε μόνο το κελευσένη προαισθανόμενο. Λέει, αν κάθε όργανο μπορούσε είτε δεχόμενο διαταγή, κελευσένη, είτε με βάση τη δική του αντίληψη, προαισθανόμενο, να εκτελεί το έργο του όπως λένε ότι έπραταν τα δημιουργήματα του δέδαλου ή οι τρίποδες του ηφαίστου, επ' αυτόν σε λίγο, ούτε οι αρχιτέκτονες θα χρειάζονται υπηρέτες, ούτε οι αφέντες δούλους. Η θεώρηση λοιπόν του Αριστοτέλη για την τεχνητή νοημοσύνη είναι μια τεχνητή νοημοσύνη που θα εκτελεί τις βαριές δουλειές, όχι τις δημιουργικές δουλειές όπως φοβόμαστε ότι θα κάνει σήμερα. Και να η πρώτη μηχανή. Τη διαβάζουμε σε πάρα πολλά αρχαία κείμενα
μεταξύ των οποίων και στην αργοναυτική εκστρατεία του Απολώνιου του Ρόδιου, όπου περιγράφεται ο τάλος, ένα μεταλλικό γιγάντιο δημιούργημα, το οποίο είχε κατασκευαστεί από τον Ύφαιστο βεβαίως, κατά παραγγελία του Δία βεβαίως, χωρίς διαγωνισμό βεβαίως, και το οποίο είχε ως στόχο να προστατεύει την Κρήτη. Ήταν αυτό το δημιούργημα, έκανε 2 έως 3 φορές την ημέρα το γύρο της Κρήτης, έβλεπε τα πλοία που πλησιάζανε, έκρινε, εδώ μπαίνει το στοιχείο τεχνητή νοημοσύνη, ότι είναι εχθρικά ή ότι δεν είναι, και είτε τα κατέστρεφε από μακριά, πετώντας τους πέτρες, είτε άφηνε να αποβιβαστούν οι επιβάτες, τους αγκάλιαζε ενεργοποιώντας τη θερμότητα μέσα του και ξέψινε. Αυτές ήταν οι 2 λειτουργίες. Έτσι, αυτό το δημιούργημα είχε μία αρτηρία, μέσα στην οποία υπήρχε το ηχόρ, το θεϊκό υλικό που κάνει την σκέψη. Ωραία, λοιπόν, όπως είπαμε, ρήψη βράχων υπήρξε εναγκαλισμός. Σας είπα ότι στα αργοναυτικά είναι την πιο αναλυτική περιγραφή, και επειδή υπάρχει και πάντα από τότε ο φόβος μήπως φτιάξουμε ρομπότ τα οποία κάποια μέρα μας κυβερνήσουν, υπάρχει η προϋπόθεση του θανάτου του. Βεβαίως εκεί χρειάστηκαν μεγάλα μέσα, χρειάστηκε να του στείλουν τη Μύδια, η οποία Μύδια το μάγεψε, γιατί αφού είχε τεχνητή νοημοσύνη, χωρίς οι λέξεις να υπάρχουν βέβαια εκείνη την εποχή, αφού είχε λοιπόν αυτή, ήταν επιρρεπές και στη μαγεία, στη σαγίδη, τον μάγεψε, τον έκανε να της αποκαλύψει πού είναι η βίδα από την οποία λέει το ηχόρ, άνοιξε τη βίδα και έτρεξε. Σε όσοι θυμούνται Σαμσόν και Δαλιδά και που είναι η δύναμή σου, καλά κάνουν και θυμούνται, η ιστορία είναι μία. Οι εκδοχές της είναι διαφορετικές. Πάμε λοιπόν παραπέρα. Αυτό είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό για μένα. Πρώτον γιατί είναι μέσα στην Οδύσσεια γραμμένο. Τα πλοία των Φεάκων ήταν αυτοπλοηγούμενα. Κοιτάξτε τι λέει. Λέει, πες μου και την πατρίδα σου, τη χώρα, το χωριό σου, για να σε πάνε εκεί με νου και σκέψη τα καράβια. Γιατί δεν έχουν τα γορικά καράβια των Φεάκων, ούτε όπως τα άλλα τα πλοηγούμενα τιμόνια οι κυβερνήτες. Μον βρίσκουν έτσι μόνα τους τη σκέψη των ανθρώπων. Και ξέρουν όλα τα χωριά, τα καρπερά χωράφια, έχουν και τσιπίες βλέπεις, έτσι. Και γοργοτάξιδα περνούν τις θάλασσες στα πλάτια. Κρυμμένα μέσα στην κατοχή. Ωραία. Λοιπόν, ήδη λοιπόν στον Όμηρο έχουμε αυτό το κείμενο, δεν το είχα εντοπίσει, ότι υπήρχε αυτό το κείμενο, το οποίο μιλάει σαφώς για αυτοπλοηγούμενα καράβια. Εκτός από αυτά, είδα το Αριστοτέλης μίλαγε για τους τρίποδες του Ηφαίστου. Εκεί πέρα λοιπόν τον επισκέπτεται τον Ύφαιστο κάποιος και τον βλέπει να παλεύει. Γιατί να παλεύει? Για να φτιάξει αυτούς τους τρίποδες σερβιτόρες, οι οποίοι στο συμπόσιο των θεών που θα ακολουθούσε μόνες τους κυλούσαν, σερβίριζαν, όπως λέει εδώ πέρα το κείμενο. Επίσης είχε και θεραπενίδες. Όσοι νομίζουν ότι οι φουσκωτές κούκλες είναι δημιούργημα του 20ου αιώνα και της διαφθοράς του 20ου αιώνα, ορίστε. Έτσι, οι θεραπενίδες που νουν έχουν και φρένες, έτσι, και τριγυρνάνε. Άρα έχουν όλες αυτές τις φαντασιώσεις των αρχαίων συγγραφέων. Λέει και ο Πλάτων ακόμα για τα κινούμενα γάλματα του δεδάλου. Λέει τα γάλματα που έφτιαξε ο δέδαλος πρέπει να τα δένεις. Γιατί άμα δεν τα δένεις σηκώνονται και φεύγουν. Υπάρχει δηλαδή και ο φόβος που σήμερα είναι διάχυτος σε όσους μιλάνε για ρομποτική και τεχνητή νοημοσύνη, ο φόβος της ανυπακοής της μηχανής, έτσι. Ωραία. Μόνο που αυτές οι φαντασιώσεις δεν είναι μόνο ελληνικές. Υπάρχει η εβραϊκή παράδοση των γκόλεμ.
Τη λέξη τη συναντάμε στους ψαλμούς μόνο μία φορά. Τι είναι τα γκόλεμ? Τα γκόλεμ είναι δημιουργήματα από πυλό, τα οποία τα φτιάχνουν οι ραβίνοι για να υπερασπιστούν στις διάφορες χώρες της διασποράς όπου έχουν βρεθεί Εβραίοι, για να προστατεύσουν τις κοινότητες από τους εχθρούς τους. Όμως αυτά τα γκόλεμ είναι λιγουλάκια ανυπάκουα και αφού επιτελέσουν το έργο τους, δηλαδή προστατεύσουν τις κοινότητες από τους εχθρούς τους, μετά αρχίζουν να δημιουργούν προβλήματα, καυγάδες, τέτοια πράγματα. Υπάρχει λοιπόν αυτή η παράδοση. Και είναι μια παράδοση που ξεκινάει από την Παλαιά Διαθήκη και φτάνει μέχρι και τις εβραϊκές κοινότητες του 20ου αιώνα. Έτσι. Ωραία. Ας κάνουμε ένα μεγάλο άλμα και να πάμε τώρα στην ηρωική εποχή των υποτών της Στρογγυλής Τραπέζης. Σε ένα από τα κείμενα για τις περιπέτειες του Λανσελότου, το Λανσελότου Λάκ, γραμμένο το 1220, ο Λανσελότος πάει και πολιορκεί διάφορα κάστρα και σε ένα από αυτά βρίσκεται αντιμέτωπος με φρουρούς φτιαγμένους από χαλκό. Αυτοί οι φρουροί όμως είναι ικανοί να βρίσκουν τον εχθρό, να τον χτυπάνε, να τον πολεμάνε, άρα υπάρχει και αυτός ο μύθος. Και αυτό δεν το ήξερα, το βρήκα προετοιμάζοντας αυτή την ομιλία. Το 1300, λέει, στο Εσδέν, που είναι μια πόλη στη Βόρεια Γαλλία, υπήρχε ένα θεματικό πάρκο με αυτόματα. Όλα αυτά τα αυτόματα βεβαίως είχαν φτιαχτεί με βάση τα κείμενα του Ήρωνα, των αρχαίων Ελλήνων μηχανικών, και ήταν μηχανές που κάνανε διάφορες ενέργειες. Δεν έχει σωθεί τίποτα από αυτό το πάρκο σήμερα, αλλά περιγραφές σε κείμενα πάρα πολλές. Τώρα, είναι χρήσιμη η προσπάθεια να φτιάχνουμε αυτόματα, ρομπότ και τέτοια? Ο Ζήλιο Μπεντίνι, διευθυντής του Smithsonian Institute, λέει ότι ο ρόλος των αυτομάτων είναι καθοριστικός στην πρόοδο, διότι προσπαθώντας να μιμηθούμε την ανθρώπινη λειτουργία, τη μελετάμε καλύτερα και αυτό δημιουργεί τεχνολογία που οδηγεί σε πολύπλοκους μηχανισμούς. Άρα δεν είναι μόνο τα παραμύθια, είναι και όλη αυτή η ιστορία. Λοιπόν, για να αρχίσουμε τώρα να ανησυχούμε. Ο Ραμόν Λούλ, σε ένα έργο του Ars Magna, μια από τις πρώτες εγκυκλοπαίδειες, Ισπανός αυτός, δημιούργησε, περιγράφει στην εγκυκλοπαίδειά του μια συσκευή σαν αυτήν εδώ, με ομόκεντρους κύκλους που περιφέρονται και καθώς περιφέρονται δημιουργούν φράσεις. Άρα έχουμε μια πρώτη ιδέα δημιουργίας μηχανικού κειμένου, καθώς αυτοί οι ομόκεντροι κύκλοι περιφέρονται και παίρνεις μια θεία και έχεις μια ωραία φράση, ας πούμε. Και αυτό, λέει, χρησιμεύει σαν πηγή ιδεών στους διάφορους συγγραφείς. Και ο Μάρτιν Γκάρνερ τώρα, ο μεγάλος και σπουδαίος Μάρτιν Γκάρνερ, ο σοφός εκλεκευτής των μαθηματικών, από τον οποίο μάθαμε πάρα πολλά όλοι μας, λέει ότι είναι η πρώτη προσπάθεια χρήσης ενός μηχανισμού για τη διαχείριση λογικών συστημάτων. Το Λεβιάθαν είναι ένα βιβλικό τέρας, αλλά εκτός από το βιβλικό τέρας υπάρχει και στο βιβλίο του Τόμας Χόμπς μια πρώτη δυστοπική δημιουργία. Προσέξτε όμως τι λέει ο άνθρωπος. Όταν ο άνθρωπος συλλογίζεται, εκτελεί συμβολικούς υπολογισμούς. Κάτι που μοιάζει με προσθέσεις και αφαιρέσεις. Συλλογισμός σημαίνει υπολογισμός. Το 1651, όχι το 1800 τόσο, George Boole και τέτοια πράγματα, το 1651. Συλλογισμός σημαίνει υπολογισμός. Αν ο συλλογισμός ανάγεται σε αριθμητικές πράξεις,
μήπως οι μηχανές είναι σε θέση να σκέφτονται. Hobbes, 1651. Να διασκεδάσουμε λίγο. Αυτός ο κύριος Βοκανσόν, συνεργάτης και του Ζακάρ στην δημιουργία των πρώτων μηχανικών εργαλειών, έφτιαξε 3 αυτόματα. Τον φλαουτίστα, την πάπια και τον τυμπανιστή. Η πάπια είχε έναν... Αυτά όμως τα αυτόματα τα είδαν άνθρωποι εκείνη την εποχή και υπάρχουν τώρα και ομοιώματά τους. Λοιπόν, η πάπια μπορούσε να κυκλοφορεί, μπορούσε να σε πλησιάζει, να σου ζητιανεύει με ζεδάκι, να της δίνει ψωμάκι, να σκύβει το κεφάλι να το τρώει. Ο φλαουτίστας μπορούσε να παίξει διάφορα κομμάτια, το ίδιο και ο τυμπανιστής. Και τώρα τι βλέπουμε? Βλέπουμε στην ενcyclopédie του Diderot, στην ενcyclopédie του Diderot, το λίμμα στο οποίο εμφανίζεται πρώτη φορά ο όρος Android. Nous avons vu à Paris, en 1968, le flûteur automate, αυτό που σας έδειξε μετά, και είναι στο λίμμα Android. Έτσι, άρα ο όρος Android, ανδροειδές, είναι όρος του Diderot. Και πάντα με την ιδέα ανδροειδές. Ανθρωποειδές θα έλεγε η πολιτική ορθότητα σήμερα, έτσι. Δεν φταίω εγώ, Diderot, αυτό το σεξιστικό γουρνικό είναι καλά. Και πηγαίνοντας τώρα στον Jonathan Swift, έχει πολύ πλάκα που όλος ο κόσμος ξέρει από το ταξίδι του Γκάλιβερ, του Γκιούλιβερ έχω μάθει εγώ να το λέω, το πρώτο με τους Λιλιπούτιους. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόση πλάκα έχει το τρίτο ταξίδι. Ταξίδι στη Λαπιούτα, τη χώρα των επιστημόνων. Μαζί με όλα τα άλλα πράγματα που σε άλλη κουβέντα μπορεί να έχω ξαναπεί ή να ξαναπούμε. Υπάρχει λοιπόν και αυτό. Στο Λαγκάντο λοιπόν υπάρχει η μηχανή που παράγει αυτόματα λογοτεχνικά και επιστημονικά έργα. Και λέει ακόμα και ένας τελείως αγράμματος, πληρώνοντας ένα λογικό ποσό, είναι σε θέση να γράψει βιβλία, φιλοσοφίας, ποιήσεις, μαθηματικών, καθώς και ομιλίες για την τεχνητή νοημοσύνη όπως εγώ. Αυτή είναι λοιπόν η μηχανή που περιγράφει ο Jonathan Swift. Βλέπετε ότι το όραμα υπάρχει και υπάρχει είτε για αυτόν που τάχει με τους επιστήμονες και τους λόγους, ο Jonathan Swift, ή για τον άλλον που θαυμάζει, για οποιονδήποτε υπάρχει αυτό το όραμα. Λες να γίνεται, είναι μια επιθυμία, αν θέλετε. Λοιπόν, 1821, αυτή η μηχανή λέγεται Componium, 2 κύμνοι φέρνουν εξωγώματα τύπου λατέρνας, είναι δηλαδή 2 διαφορετικές λατέρνες. Η λειτουργία της λατέρνας είναι αρκετά γνωστή. Είναι ένα διάτριτο χαρτόνι, το οποίο περνώντας δίνει τη δυνατότητα σε διάφορα πλήθρα να χτυπάνε και να δημιουργούν νότες. Αυτό δεν είναι τεχνητή νοημοσύνη, είναι προγραμματισμός. Όταν όμως έχεις 2 λατέρνες και υπάρχει ένας τυχαίος τρόπος για το ποια λατέρνα θα παίξει, ενώ ταυτόχρονα η άλλη προετοιμάζει το κομμάτι της, και ένας δεύτερος τυχαίος τρόπος την ώρα που θα τελειώσει η πρώτη λατέρνα το κομμάτι της να αποφασιστεί αν θα συνεχίσει ή αν θα παίξει άλλη λατέρνα, τότε αρχίζουμε να πλησιάζουμε πολύ πιο πολύ σε πράγματα που μοιάζουν με τεχνητή νοημοσύνη. Είναι ο πρόδρομος των λεγόμενων μηχανών δημιουργικότητας τις οποίες τρέμουν. Ωραία λοιπόν. Άλλοι συγγραφείς, από την άλλη μεριά, Nathaniel Hawthorne. Έχουμε έναν υπάλληλο ορολογοποιείου, ο οποίος σχεδιάζει και κατασκευάζει μια μηχανική πεταλούδα για να τη χαρίσει στην αγαπημένη του, την Άννη, που είναι η κόρη του αφεντικού. Και ο σκοπός της πεταλούδας αυτής είναι να μάθει να μιμείται τις κινήσεις της κανονικής πεταλούδας. Ο άνθρωπος των αγρών πάλι δημιουργεί ένα ατμοκίνητο γιγάντιο ρομπότ που αναπτύσσει μεγάλες ταχύτητες, συγκριτικά μεγάλες ταχύτητες, μπορεί να συμμετέχει στις καλλιέργειες,
μπορεί να κάνει χρυσοθυρία, να ψάχνει για χρυσό, όλα αυτά βεβαίως στο επίπεδο της μυθοπλασίας. Αυτό τώρα είναι το αγαπημένο μου βιβλίο, αλλά για άλλο λόγο. Παρ' όλα αυτά έχει μια λεπτομέρεια. Είναι ένα από τα πρώτα ταξίδια στον χρόνο. Σε άλλη ευκαιρία, όταν θα μιλήσουμε για τη λογοτεχνία του ταξιδιού στον χρόνο, θα πούμε περισσότερο γι' αυτό. Το μόνο που είναι ενδιαφέρον για αυτά που λέμε εδώ είναι ότι ο αναχρονοπετών, αναχρονοπέτε, έχει μέσα του μια ρούπα, μια, πώς το λένε, ηλεκτρική σκούπα που λειτουργεί με τεχνητή νοημοσύνη, έτσι. Διαθέτει λοιπόν σκούπες ρομπότ. Για τα άλλα πράγματα που κάνει ο αναχρονοπετών θα πούμε σε άλλη ευκαιρία. Έχουμε εδώ πέρα μια μηχανική στρουθοκάμιλο, και αυτή δημιούργησε τις φαντασίες. Και πάμε στο 1920, από πού προέρχεται ο όρος ρομπότ. Ο όρος ρομπότ είναι τσέχικος. Προέρχεται από το θεατρικό έργο του Κάρελ Τσόπεκ, Russians Universal Robots, ρομπότας στα τσέχικα σημαίνει βαριά εργασία. Έχουμε λοιπόν σε αυτό το θεατρικό έργο ρομπότ, τα οποία εκτελούν μια βαριά εργασία και όπως είναι αναμενόμενο, έχουμε και την επανάσταση των ρομπότ στην εξέλιξη του θεατρικού έργου, που επαναστατούν εναντίον των δυναστών και του σπάνιου στο ξύλο. Πάντως ο όρος ρομπότ προέρχεται από εκεί. Πάμε σε λίγο πιο σοβαρά, τέλος πάντων αναγνωρισμένα έργα πολιτισμού, όπως είναι η Μητρόπολης του Φρίτς Λάνγκ. Εκεί πέρα τώρα τι έχουμε. Έχουμε μια δυστοπική κοινωνία, μοιάζει λίγο με την κοινωνία που θα έχουμε από την επόμενη εβδομάδα που θα επανέλθουν οι 6 μέρες εργασίας. Μοιάζει πάρα πολύ, θα τη ζήσετε δηλαδή, μέχρι και εγώ θα την προλάβω. Λοιπόν, και υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι, μεταξύ των οποίων μια κοπέλα, οι οποίοι ανθίστανται σε αυτή την δυστοπική κοινωνία. Και ο μόνος τρόπος να δυσφημίσουν αυτή την κοπέλα είναι να φτιάξουν ένα ρομπότ που να της μοιάζει και το οποίο να κάνει οροκακίες. Αυτό στην ταινία της Μητρόπολης του Φρίτς Λάνγκ. Έτσι, ένα ρομπότ που να έχει τα χαρακτηριστικά της Μαρίας και ο σκοπός του είναι να την δυσφημίσει. Και φτάνουμε βεβαίως στον μεγάλο Ισαάκ Ασίμοφ, ο οποίος για πρώτη φορά στο Run Around έγραψε τους περίφημους νόμους της ρομποτικής. Με όλο το σεβασμό που τρέφω για τον Ασίμοφ και για όλη την υπόλοιπη λογοτεχνία επιστημονικής φαντασίας που υιοθέτησε, θα σας τους δείξω τους νόμους, θα δείτε ότι δεν στέκουν με τίποτα, έτσι. Οι 3 νόμοι της ρομποτικής. Ένα ρομπότ δεν δικαιούται να πλήξει ένα ανθρώπινο όν ή μέσω της απαξίας του να αφήσει ένα ανθρώπινο όν να υποστεί βλάβη. Ωραία λοιπόν. Είμαι λοιπόν ένα ρομπότ, βλέπω ένα ανθρώπινο όν και ένα άλλο ανθρώπινο όν να ετοιμάζεται να το σκοτώσει. Μπορώ να πλήξω το κακό ανθρωπινό, δεν δικαιούμαι να πλήξω τον ανθρωπινό. Άρα θα μείνω σε απραξία. Μα μένοντας σε απραξία θα αφήσω το άλλο ανθρωπινό να υποστεί βλάβη. Δηλαδή η αυτοαναφορικότητα για έναν άνθρωπο σαν τον Ασίμοφ που ήξερε πολύ καλά μαθηματικά. Για πάμε παρακάτω. Ένα ρομπότ οφείλει να υπακούει στις διαταγές ενός ανθρώπου εκτός αν αυτή αντίκειται στον νόμο 1. Παραδείγματος χάρη, λέει αυτός ο άνθρωπος, σκότωσε τώρα εσύ αυτό, δεν το βλέπεις ότι ετοιμάζεται να τον σκοτώσει. Και τρίτον, ένα ρομπότ οφείλει να προστατεύει τον εαυτό του, εκτός αν αυτή η προστασία έρχεται στη σύγκριση με τους νόμους 1 και 2. Το ήξερε ότι του φτάνουν αυτοί, έφτιαξε έναν 4ο νόμο στο τέλος. Βεβαίως, όλοι αυτοί οι νόμοι έχουν κυριαρχήσει σε όλη την λογοτεχνία επιστημονικής φαντασίας και σε πιο σύγχρονη λογοτεχνία. Όσοι ήσασταν στο περσινό θερινό σχολείο, θα ακούσατε την περιγραφή που είχε κάνει η Άλκηστη για το Μηχανές σαν και εμένα, όπου οι 3 νόμοι του Ασίμοφ παίζουν σημαντικό ρόλο. Τέλος πάντων, δεν θέλω να είμαι κακός τώρα, αλλά εντάξει.
Εάν δεν ήταν του Ασίμοφ και ήταν οποιοδήποτε άλλο τρέχοντος συγγραφέα επιστημονικής φαντασίας, θα έλεγα εντάξει, Ασίμοφ λίγο έτσι έχασε. Και εδώ τώρα, για να δούμε, έχουμε διαδίκτυο εδώ. Λοιπόν, υπάρχει περίπτωση να κλικάρουμε σε αυτό το πράγμα. Ναι. Αυτό είναι από την Οδύσσεια του Διαστήματος. 2001 Οδύσσεια του Διαστήματος, μια από τις πρώτες πολύ σημαντικές ταινίες. Εάν δεν τα καταφέρουμε... Open pod bay doors, Hal. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't. Εντάξει, μου φτάνει. Αυτή η φράση... Άσε, σταματήστε. What's the problem? I think you know what the problem is just as well as I do. What are you talking about, Hal? This mission is too important for me to allow you to jeopardize it. Έχουμε λοιπόν μία αποστολή στο διάστημα, την οποία διαχειρίζεται ο Χαλ, ένας υπολογιστής, ο οποίος κάποια στιγμή τρελαίνεται και αποφασίζει να δράσει μόνος του. Και αυτή η περίφημη φράση «I'm sorry, Dave, I'm afraid I can't do that» ήταν στη δεκαετία του 80 που άρχισαν να κυκλοφορούν τα πρώτα λάπτοπ και οι πρώτοι φορητοί ηλεκτρονικοί υπολογιστές. Ήταν πραγματικά η πανδεσία των προγραμματιστών. Δηλαδή, άμα αντί για τον τι που σου κάνει τώρα, σου έβαζε αυτές τις φρασούλες σε διάφορα προγράμματα. Βλέπετε λοιπόν άλλη μια φορά, και κάπου εδώ θα τελειώσει αυτό το κομμάτι, ότι μαζί με τον οραματισμό όλο και πιο στηριζόμενο τεχνολογικά πάντα, μαζί με τον οραματισμό για μηχανές που σκέφτονται, υπάρχει και ο πάγιος φόβος ότι αυτές οι μηχανές θα γίνουν κάποια στιγμή ασπάκουες. Τελειώνω αυτό το κομμάτι δίνοντας το Blade Runner, γνωστή ταινία με διάφορα ρομπότ που φτιάχνονται και στέλνονται σε πλανήτες που οι συνθήκες είναι πάρα πολύ κακές και μετά μερικά από αυτά αποφασίζουν να επιστρέψουν και υπάρχει μια αποστολή της αστυνομίας να εμποδίσει την επιστροφή τους στη γη. Να λοιπόν δύο σύγχρονα μυθιστορήματα για την τεχνητή νοημοσύνη. Το πρώτο, μηχανές σαν και εμένα, το οποίο είχε παρουσιάσει και πριν μια άλλη τις περσινές ιστορίες των γνώσεων, και το άλλο, Άντα, του Αμπελό. Αυτό είναι ένας φοβερός αστυνομικός, πολύ ειδικός στις εξαφανίσεις και τις απαγωγές, που αναλαμβάνει μια μέρα μια εντολή να βρει γιατί εξαφανίστηκε η Άντα, μόνο που η Άντα δεν είναι άνθρωπος, είναι μια τεχνητή νοημοσύνη προγραμματισμένη να γράφει ροζ διηγήματα. Ωραία. Πάμε λίγο στα τεχνικά τώρα. Το 1913 έχουμε για πρώτη φορά οπτική αναγνώριση κειμένου. Δηλαδή βάζει το κείμενο και το κάνει, το αναγνωρίζει και το διαβάζει. Και πολύ γρήγορα να περιδιαβώ τώρα τους κύριους σταθμούς προς την τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε λίγο τον ακόμα. Όλα αρχίζουν με τον Αριστοτέλη. Ο Αριστοτέλης στο όργανο κατέγραψε τους νόμους της συναγωγής. Δηλαδή έφτιαξε ένα σχετικά πλήρη λογικό του ποιοι συλλογισμοί είναι έγκυροι και ποιοι δεν είναι. Πώς από δύο προτάσεις μπορώ να συμπεράνω μια τρίτη, πώς μπορώ να αποδείξω, και αμέσως μετά, σχεδόν αμέσως μετά, ο Ευκλήδης έφτιαξε με βάση τη λογική του Αριστοτέλη το πρώτο συγκροτημένο επιστημονικό σύγγραμμα βασισμένο στην αξιωματική παραγωγική μέθοδο, που είναι τα στοιχεία του Ευκλήδη. Ξεκινάει με τους όρους, τις κοινές έννοιες, τα αιτήματα, τα αξιώματα που λέμε σήμερα και τις προτάσεις που πια αποδεικνύονται η μία με βάση μόνο της προηγούμενης. Θα χρειαστεί να περάσουν και 20 ώρες για να πάμε στο επόμενο βήμα. Στο επόμενο βήμα, λοιπόν, 20 ώρες αργότερα, ο Leibniz, σε ένα από τα πρώτα έργα του, διατυπώνει το αίτημα για ένα calculus ratiocinator, έναν λογισμό του συλλογισμού.
Μια μηχανή που θα μπορεί να αποδεικνύει την ορθότητα μιας πρότασης, την εγκυρότητα μιας πρότασης. Ενδεχομένως και μια μηχανή, μια μακίνα ραδιοσυνάχης. Για να γίνει αυτό, λέει ο Leibniz, απαιτείται και μια παγκόσμια πλήρως τυποποιημένη γλώσσα. Σημειωτέων ότι αυτό στο μυαλό του Leibniz, του νεαρού τότε Leibniz, θα ήταν η λύση σε όλα τα προβλήματα των διπλωματικών διενέξεων. Δηλαδή θα λέγανε οι εκπρόσωποι των διαφόρων χωρών, ας καθίσουμε κάτω και καλκουλέμως ας υπολογίσουμε για να δούμε ποια είναι η σωστή λύση. Αυτό το αίτημα λοιπόν του calculus radiosinator έμεινε και ο ίδιος ο Leibniz μετά κατάλαβε ότι δεν ήταν δυνατόν να λύσει το πρόβλημα που ήλπιζε ότι θα λύσει και δεν είχε ακόμα τα τεχνικά μέσα να το προχωρήσει και για άλλο σκοπό. Όμως η βιομηχανική επανάσταση για να καλύψει όλα αυτά δημιούργησε τεράστιες ανάγκες για πίνακες δεδομένων. Γεωγραφικές συντεταγμένες, ημίτονα, λογάριθμοι, ένα σωρό πίνακες δεδομένων, τους οποίους παρήγαγαν οι διάφοροι σοφοί, οι διάφοροι μαθηματικοί με το χέρι. Και εκεί πέρα είπε ο Charles Babbage ότι να φτιάξουμε μια μηχανή που να παράγει πίνακες δεδομένων για να απαλλάξουμε τον άνθρωπο από τη διαδικασία του υπολογισμού, να είναι έτοιμοι οι πίνακες. Συνεργάτης του βεβαίως ήταν και η Άντα Byron Lovelace, η κόρη του Λόρδου Βίρονα, και πρώτη προγραμματίστρια. Το Άντα από το όνομά της δόθηκε και σε μια γλώσσα προγραμματισμού προς τιμή της και έτσι αυτοί οι δύο οραματίστηκαν την περίφημη αναλυτική μηχανή. Τώρα πώς την οραματίστηκαν, πώς την εμπνεύστηκαν. Την εμπνεύστηκαν από τους μηχανικούς εργαλείους του Ζακάρ. Αυτό παρεμπιπτόντως είναι ένα πορτρέτο του Ζακάρ, αυτού του μηχανικού, ουσιαστικά υφαντουργού που ήταν μηχανικός, που φτιάχτηκε πλήρως με προγραμματισμό. Δηλαδή τι έκανε ο Ζακάρ, και έφαγε πάρα πολύ ξύλο και γίνανε πάρα πολλές διαδηλώσεις και εμπρισμοί των εργοστασίων του και όλα αυτά. Γιατί αντικατέστησε τον άνθρωπο στην υφαντική μηχανή. Έφτιαξε τεράστιες καρτέλες με τρύπες. Οι καρτέλες αυτές προχωρούσαν μέσα στη μηχανή και βλέπανε ποιο νήμα πρέπει να περάσει για να φτιαχτεί η εικόνα. Αυτό, ξαναλέω, είναι μια εικόνα φτιαγμένη πλήρως με αυτόν τον μηχανικό τρόπο. Βλέπετε, η ιδέα ότι κάθε νέα τεχνολογία καταργεί εργασίες και δημιουργεί κοινωνικά προβλήματα είναι απόλυτα σαφής. Δεν είναι κάτι ούτε καινούριο, ούτε βεβαίως κάτι που πρέπει να το ξεπεράσουμε, απλώς να ξέρουμε ότι υπάρχει. Προσπάθησε λοιπόν ο Μπάμπας να χρησιμοποιήσει τις διάτυπες κάρτες για να φτιάξει την αναλυτική μηχανή. Δεν τα κατάφερε ποτέ. Πήρε κάποια υποτυπώδη χρηματοδότηση, αλλά του λιμανικέ τα τεχνικά μέσα. Το πράγμα έμεινε και σήμερα. Η δεύτερη μηχανή του δημιουργήθηκε με βάση τα χαρτιά του και υπάρχει στο Μουσείο των Επιστημών στο Λονδίνο, αλλά ο ίδιος δεν την έφτιαξε. Προχωράμε τώρα στο επόμενο βήμα. Τι είχε ζητήσει ο Hobbes και μετά ο Leibniz? Μία πλήρως τυποποιημένη γλώσσα, στην οποία οι συλλογισμοί θα είναι προσθέσεις και αφαιρέσεις. Αυτό ακριβώς είναι η άλγευρα του Boole, George Boole, και κοιτάξτε το εξώφυλλο της πρώτης του εργασίας. Έχει στα ελληνικά ένα κείμενο του Αριστοτέλη, μπορείτε και να το διαβάσετε μεταφρασμένο. Δηλαδή αυτή η ελληνολατρεία ή ο ελληνοκεντρισμός επανέρχεται διαρκώς. Και στο επόμενο βιβλίο του, «Η Λόμη της Σκέψης», διατυπώνει μια άλγευρα, δηλαδή μια διαδικασία προσθέσεων και πολλαπλασιασμών, που δεν θα αναφέρεται σε αριθμούς, αλλά σε λογικές προτάσεις.
Έτσι. Ο σύνδεσμος και, ο σύνδεσμος ή, είναι δύο σύνδεσμοι που αντιστοιχούν στην άλγευρα του Μπου. Άλγευρα σε κείμενο, λοιπόν. Ένα ακόμα βήμα, από την άλλη μεριά της μάχης, ο Φρέγκε έφτιαξε τη γλώσσα. Το βιβλίο του, καλά, στα γερμανικά θα το διαβάσετε εσείς μόνοι σας, στα ελληνικά είναι η ιδεογραφία, συμβολισμός ενιών ή τυπική γλώσσα θεωρητικής σκέψης με πρότυπο τη γλώσσα της αριθμητικής. Είχε ζητήσει ο Λάιμπνιτς μία γλώσσα κοινώς αποδεχτεί, ένα υπόστρωμα. Αυτή είναι η γλώσσα που έφτιαξε ο Φρέγκε και μέσα στην οποία μπορούσαν να λειτουργήσουν οι πράξεις του Μπου. Είναι καιρός να πάμε και Αμερική, έτσι. Από την άλλη λοιπόν μεριά της Αμερικής υπήρχε αυτός ο φοβερός τύπος. Ο Κλοντ Σάνον. Ο Κλοντ Σάνον λοιπόν τώρα τι έκανε, και αυτό είναι πραγματικά ένα βήμα παραπέρα. Πήρε την άλγευρα του Μπου, που είναι άλγευρα στα χαρτιά, και την μετέτρεψε σε ηλεκτρικά κυκλώματα. Θα καταλάβετε γιατί είναι πάρα πολύ απλά τα πρώτα κυκλώματα. Σε αυτό το μνημειώδες έργο του συμβολική ανάγνωση με των νόμων και κυκλωμάτων, παραδείγματος χάρη, τι θα πει και, το και είναι ο πολλαπλασιασμός της άλγευρας Μπουλ και είναι μια πρόταση που προκύπτει να είναι αληθής μόνο αν και οι δύο προτάσεις που την απαρτίζουν είναι αληθείς. Παραδείγματος χάρη, ο Τεύκρος φοράει μαύρη μπλούζα και ο Τεύκρος φοράει λευκό παντελόνι. Η πρόταση είναι αληθής επειδή και οι δύο προτάσεις που είπα είναι αληθείς. Για κοιτάξτε λοιπόν εκεί το κύκλωμα εν σειρά. Για να μπορέσει να περάσει το ρεύμα και να ανάψει το λαμπάκι, θα πρέπει και οι δύο διακόπτες να δίνουν ρεύμα. Είναι λοιπόν το κύκλωμα που δημιουργεί το και. Αντιθέτως, το κύκλωμα που δημιουργεί το ή. Το ή αντιστοιχεί στην πρόσθεση της άλγευρας Μπουλ. Και η πρόταση που δημιουργείται με ή είναι αληθή σαν τουλάχιστον μία από τις δύο προτάσεις που δημιουργούν είναι αληθής. Κοιτάξτε λοιπόν ένα κύκλωμα εν παραλλήλω. Έστω και από τον ένα διακόπτη να περνάει ρεύμα, το λαμπάκι θα ανάψει. Και βεβαίως πήρατε μια ιδέα με πολύ πιο σύνθετα πράγματα. Φτιάχνει λοιπόν μια ολόκληρη ηλεκτρολογία που μεταφράζει την άλγευρα του Μπουλ, αλλά βλέπετε πάμε βήμα-βήμα για να φτάσουμε εκεί που θέλουμε. Αλλά η μεγάλη προσφορά του Σάνον δεν ήταν ίσως αυτή. Ή τέλος πάντων η ιστορική της επιστήμης δεν ήταν αυτή, λένε ότι ήταν αυτή. Είμαστε αρχές του 20ου αιώνα, τέλη του 19ου, έχουμε τον τηλέγραφο, έχουμε το τηλέφωνο, έχουμε το ραδιόφωνο, έχουμε την τηλεόραση, έχουμε το φωνόγραφο. Τι είναι όλα αυτά? Όλα αυτά είναι διαφορετικές συσκευές που με διαφορετικό τρόπο, να την πω τη λέξη, μας μεταφέρουν πληροφορία. Εκεί είναι λοιπόν τώρα το μεγάλο επίτευγμα του Σάνον. Λέει όχι, όλα είναι πληροφορία. Η βασική μονάδα και είναι φυσική μονάδα είναι η πληροφορία. Και όλα αυτά είναι συσκευές που παράγουν πληροφορία. Άρα όλες αυτές οι συσκευές μπαίνουν κάτω από τον ίδιο λογικό κανόνα, τον κανόνα της πληροφορίας, που γίνεται ένα φυσικό μέγεθος, η πληροφορία, όπως είναι το βάρος, η ταχύτητα, ο χρόνος, έτσι, και όπως κάθε τι που είναι φυσικό μέγεθος πρέπει να έχει τις εξισώσεις του. Η μονάδα μετρήσεως είναι το bit για την πληροφορία, είναι το χιλιόγραμμο πληροφορίας αν θέλετε, και έχει και εξισώσεις τώρα εδώ για να σας τρομάξω. Λοιπόν και οι εξισώσεις που διέπουν την πληροφορία. Απλώς να σας δείξω, εκεί αριστερά το Ι είναι η ποσότητα της πληροφορίας, το Π είναι η αβεβαιότητα, γιατί μια πληροφορία δεν είναι ποτέ 100% σωστή, έχει ένα ποσοστό αβεβαιότητας.
Είναι η ταχύτητα μετάδοσης, είναι το εύρος της ζώνης, είναι η σχέση του σήματος, αυτού που θέλω να φτάσει, προς το θόρυβο, αυτού που φτάνει επειδή η φύση δεν συνενεί στο να επικοινωνήσω εγώ μαζί σας μέσω τηλεφώνου. Το 1990 λοιπόν, σε μια συνέντευξη ο Σάνιον, έβαλε τους στόχους της τεχνητής νοημοσύνης μέχρι το 2001. Μέχρι το 2001 είπε. Η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορεί να κερδίζει ένα παγκόσμιο πρωτάθλημα στο σκάκι, θα μπορεί να συνθέτει ένα ποίημα που να είναι δεκτό για δημοσίευση στο New Yorker, θα έχει αποδείξει την υπόθεση ρήμα, θα ξέρει να επιλέγει μετοχές με τρόπο καλύτερο από αυτό των χρηματιστών, τουλάχιστον κατά 50%. Αυτό είναι το σχέδιο του Σάνο. Πράγματι το 1997 ο Deep Blue νίκησε τον Κασπάροφ και πήρε το παγκόσμιο πρωτάθλημα. Όλα τα άλλα περιμένουν ακόμα. Υπάρχει. Ωραία. Πάμε λοιπόν πολύ γρήγορα και στον Alan Turing, ο οποίος εμφανίζεται και απολογητής της προσπάθειας για την τεχνητή νοημοσύνη. Στην προσπάθεια να κατασκευάσουμε μηχανές τεχνητής νοημοσύνης, δεν συμπεριφερόμαστε ασεβώς προς το Θεό. Δεν αμφισβητούμε την ικανότητα να δημιουργεί ψυχές, όπως δεν το κάνουμε και όταν γεννάμε παιδιά. Και στις δύο περιπτώσεις είμαστε όργανα της θέλησής του, κτίζοντας κατοικίες για τις ψυχές που αυτός δημιουργεί. Εντάξει. Αυτός το είπε εγώ. Εντάξει. Στον Turing οφείλουμε και το περίφημο Turing Test. Το τεστ Turing, στο οποίο είναι ένας πειραματιστής, ο οποίος επικοινωνεί χωρίς να βλέπει ένα άτομο και μία μηχανή και με τις ερωτήσεις που τους θέτει πρέπει να μπορεί να ξεχωρίσει ποιο είναι το άτομο και ποιο είναι η μηχανή. Όσο μπορεί να το ξεχωρίσει, η μηχανή αυτή δεν έχει περάσει το Turing Test. Υπήρχε και πρωτάθλημα, είναι το βραβείο Lerner για τεχνητή νοημοσύνη, που να περάσει επιτυχώς το Turing Test σταμάτησε το 2019. Όποια μηχανή κατάφερε να περάσει εντελώς το Turing Test θα έπαιρνε το χρυσό μετάλλιο, δεν το πήρε καμία. Όποια ικανοποίηση κάποιες προϋποθέσεις θα έπαιρνε το αργυρό, δεν το πήρε καμία. Υπήρξε μόνο μία προσπάθεια που πήρε χάλκινο μετάλλιο. Και μετά το 2019 το σταματήσαμε αυτό το πρωτάθλημα. Το 1928 έγινε το Διεθνές Συνέδριο Μαθηματικών στην Πολόνια. Εκεί ο David Hilbert έθεσε το περίφημο Entscheidungsproblem, πρόβλημα της απόφασης. Δηλαδή, ποιο ήταν το ζητούμενο? Ήταν το ζητούμενο ένας μηχανισμός, δεν έλεγε μηχανή αυτός, ένας μηχανισμός, που να μπορεί να πάρει μια πρόταση γραμμένη στη γλώσσα του Frege, με όλους τους μηχανισμούς του Boole, και να αποφανθεί εάν έχει ή δεν έχει λύση. Εκείνη την εποχή ο Turing ήταν μωρό, δεν παρακολούθησε όμως αυτός ο κύριος, ο Max Neumann, το συνέδριο, και αργότερα όταν ο Turing ήταν φοιτητής στο Cambridge, να βλέπετε τον Turing πώς ήταν την εποχή, στο σεμινάριό του το παρουσίασε και ο Turing αποφάσισε να λύσει αυτό το πρόβλημα, το Entscheidungsproblem, να το λύσει. Σας είπα τι είναι το ζητούμενό του. Ο Turing λοιπόν το 1936 απέδειξε ότι το Entscheidungsproblem δεν μπορεί να λυθεί. Και στην απόδειξη του αυτή έφτιαξε ουσιαστικά τη βασική αρχιτεκτονική της τεχνητής νοημοσύνης. Όρισε τους λογιστούς αριθμούς. Τώρα, οι λογιστοί αριθμοί είναι σχεδόν όλοι οι αριθμοί που ξέρετε. Δηλαδή, βεβαίως, οι ακέραιοι, τα κλάσματα, οι ρίζες, οι λογάριθμοι, το πι, όλοι αυτοί οι αριθμοί είναι λογιστοί. Δυστυχώς, οι μη λογιστοί αριθμοί είναι πολύ περισσότεροι. Είναι οι αριθμοί δηλαδή που δεν μπορούμε να κατασκευάσουμε εκ των προτέρων δηλωμένο ένα πλήθος δεκαδικών ψηφίων. Έτσι, ξαναλέω,
η ρητή, η ενεργειακή, αλλά οι περισσότεροι ρητοί είναι μη λογιστικοί. Τώρα, το θεώρημα του ήταν ότι μια θεωρητική μηχανή που μιμείται επακριβώς τις ουσιαστικές ενέργειες που όταν διεξάγει έναν υπολογισμό, θα μπορούσε να εκτελεί έναν αλγόριθμο. Και ό,τι μπορεί να λυθεί με αλγόριθμο, μπορεί να λυθεί και με αυτή τη μηχανή. Και αποδεικνύοντας ότι μια τέτοια μηχανή θα είχε ένα πρόβλημα, και ποιο θα ήταν το πρόβλημα? Το πρόβλημα θα ήταν ότι εάν υπάρχει λύση σε 2 ώρες, σε 5 ώρες, σε 3 χρόνια, σε 10 αιώνες, με τη βρει τη λύση. Αν όμως δεν υπάρχει πρόβλημα, δεν υπάρχει λύση, θα δουλεύει συνέχεια. Δηλαδή υπάρχει το περίφημο halting problem, πρόβλημα τερματισμού. Αφού λοιπόν αυτή η μηχανή δεν μπορεί να τερματίσει, δεν μπορεί να λυθεί και το excitement πρόβλημα. Το λέω λίγο γρήγορα, αυτό ήταν λοιπόν το τέλος του, έτσι κάθε μηχανή. Ωραία. Εδώ λέμε ουδέν κακό αναμιγές καλού, διότι οι μηχανές όπως τις περιέγραψε ο Τιούρινγκ είναι οι πρόγονοι των νευρονικών δικτύων με βάση τα οποία σχεδιάζεται σήμερα η τεχνητή νοημοσύνη. Ο ENIAC ήταν η πρώτη μηχανή που δημιουργήθηκε από το Πανεπιστήμιο της Πενσιλβάνιας. Να ο von Neumann τώρα δεν έμαθα πια. Με τον ΕΒΑΚ και το 1956, και εδώ θα τελειώσω, έγινε το πρώτο εργαστήριο με θέμα την τεχνητή νοημοσύνη. Συμμετείχαν όλοι αυτοί οι κύριοι. Ο πρώτος, ο Μακάρθι, είναι αυτός που επινόησε τον όρο τεχνητή νοημοσύνη και έβαλε το πλάνο για την δημιουργία της, έτσι. Η πρώτη χρήση λοιπόν του όρου, και η Πάμελα Μακκόρντακ λέει ότι είχαν από καινού την πεποίθηση. Η Πάμελα Μακκόρντακ είναι η συγγραφέα που σας έδειξε στην αρχή του ισολογισμού, είχαν από καινού την πεποίθηση ότι αυτό που ονομάζουμε σκέψη μπορούσε όντως να λάβει χώρα έξω από το ανθρώπινο κρανίο. Έτσι. Να λοιπόν η τεχνητή νοημοσύνη που θέλουμε τώρα να αναπτύσσει συστήματα όπως η οπτική αντίληψη, η αναγνώριση φωνής, η παροχή συμβουλών, η λήψη αποφάσεων, η μετάφραση, η σύνδεση κειμένων, εικόνων, μουσικής. Και εδώ υπάρχει και η εταιρεία για την υπολογιστική δημιουργικότητα, αυτό που ονομάζουμε την μεγάλη απειλή, έτσι. Να λοιπόν και το πρώτο έργο κατευθείαν από τεχνητή νοημοσύνη, λέγεται Edmond de Bellamy, που λήφθηκε στην δημοκρασία των Κρίστης για $332.500. Εγώ είχα μόνο $432.000 και τον έκανα. Εντάξει, αν δεν ήταν το πρώτο δημιούργιο με τεχνητή νοημοσύνη, ούτε τα $500 δεν θα έδινε κανείς, έτσι δεν είναι? Αλλά να, αυτό είναι. Πρέπει να κάνω ένα σχόλιο. Σε τι βασίζεται η τεχνητή νοημοσύνη? Βασίζεται στον τεράστιο πλούτο δεδομένων που υπάρχουν. Ωραία. Άρα η τεχνητή νοημοσύνη αυτή τη στιγμή αναπαράγει, και το κάνει πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ καλά, πράγματα που βασίζονται σε δεδομένα που υπάρχουν. Δεν παράγει ποτέ τίποτα καινούργιο. Και καθώς η τεχνητή νοημοσύνη θα συνεχίσει να αναπαράγει έργα και έργα και έργα, αυτά θα προστίθεται στην τράπεζα των δεδομένων, και άρα από ένα σημείο και πέρα η τεχνητή νοημοσύνη θα αρχίσει να αντλεί από τον εαυτό της για να παράγει. Επομένως, ενώ φοβάμαι όλα τα άλλα πράγματα τα οποία λένε η τεχνητή νοημοσύνη, ότι θα πεινάσει ο κόσμος, ότι θα χαλάσουν δουλειές, ότι θα υπάρξει ανεργία και όλα αυτά τα πράγματα, το μόνο που δεν φοβάμαι είναι ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα μπορέσει να απειλήσει τη δημιουργικότητα. Διότι δεν θα μπορέσει ποτέ να κάνει τίποτα άλλο εκτός από το να αναμοχλεύει, να ανακατεύει τα πράγματα που ήδη υπάρχουν,
Και από ένα σημείο και πέρα τα πράγματα που ίδια θα έχει παραγάγει. Τουλάχιστον αυτό μπορούμε να είμαστε ήσυχοι. Τώρα για το αν θα έχουμε δουλειά αύριο, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Τα είπαμε όλα αυτά τα πράγματα και να σας καθησυχάσω και γι' αυτό, ούτε αυτό θα μας το λύσει.